Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε λαμπροκουλούρα, λαμπρόψωμο. Έτσι, ένα φανταστικό ψωμί με ωραίο σχέδιο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε το ψωμάκι μας. Θα χρειαστούμε 700 γραμμάρια χλιαρό νερό. Οι συνταγές όλες γίνονται και στο χέρι, γίνονται και στο μίξερ, έτσι. Όσες κυρίες έχετε μίξερ, χρησιμοποιείτε το μίξερ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάθεστε να παιδεύεστε στο χέρι. 20 γραμμάρια ζάχαρη. 25 γραμμάρια αλάτι, μπορείτε να βάλετε και 20 γραμμάρια. Εάν δεν το θέλετε αλμυρό. 2 φακελάκια ξερή μαγιά. 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Λεύρη για τσουρέκια. Όπως βλέπετε όλα τα υλικά τα έβαλα στον κάδο, θα τα χτυπήσω 2 με 3 λεπτά να ενσωματωθούν. Εσείς οι κυρίες που δεν έχετε μίξερ, θέλετε να το κάνετε στο χέρι, μπορείτε να ζυμώσετε για 3 με 4 λεπτά, να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, έτσι. Θα τη μαζέψουμε λιγάκι. Παίρνουμε ένα μπολ, ψεκάζουμε λίγο με ελαιόλαδο. Μπορείτε να το κάνετε και με αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θα σας πάρει 200 γραμμάρια επιπλέον αλεύρι. Θα έχουμε μία ζύμη η οποία τώρα αυτή τη στιγμή κολλάει στα χέρια, έτσι. Μπορείτε να παίξετε με τη ζύμη σας, δηλαδή να βάλετε ό,τι αλεύρι θέλετε. Μπορείτε να βάλετε αλεύρι κίτρινο, μπορείτε να βάλετε καλαμπόκιου. Θα τη σκεπάσουμε και θα την αφήσουμε τώρα να διπλασιαστεί. Περίπου στα 30 λεπτά. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Αδειάζουμε τη ζύμη, μαζεύουμε λίγο με μία σπατουλίτσα. Εάν σας κολλάει η ζύμη για οποιοδήποτε λόγο μπορείτε να βάλετε αλευράκι, δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν είναι τσουρέκι. Την ξεφουσκώνουμε καλά και κόβουμε σε 8 ίσα μέρη. Σε ένα ποτήρι ζεστό νερό έχω βάλει μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη, ανακατεύω καλά να λιώσει η ζάχαρή μου, αφήνω στην άκρη. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε τις κοτσιδούλες μας. Έχω ανοίξει τα 8 κορδόνια μου. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας ανοίγει, σας μαζεύει το ζυμάρι, αφήνετε, ξεκουράζετε και συνεχίζετε μετά από 1 λεπτό. Έτσι. Το πρώτο είναι έτοιμο. Λοιπόν, αφού ανοίξαμε το κορδόνι μας, περίπου 50 εκατοστά, εντάξει, θα το πάρουμε, θα το βουτήξουμε μέσα στο ζεστό νερό, θα το στραγγίξουμε λιγάκι και θα το περάσουμε από σουσάμι. Αυτό θα το κάνουμε στα 4 κομμάτια. Το βγάζουμε, το αφήνουμε στην άκρη, πάμε να πάρουμε το επόμενο, πάμε να κάνουμε το τελικό άνοιγμα. Δηλαδή να διορθώσουμε λίγο το ζυμάρι μας. Πάμε τώρα να διορθώσουμε και λίγο αυτά τα ζυμάρια. Δηλαδή να τα φέρουμε στο ίδιο μήκος. Παίρνουμε ένα άσπρο, ένα μεσοσάμι. Ένα λευκό, ένα χωρίς σουσάμι. Ένα μεσοσάμι. Βάζουμε 2 κορδόνια όπως βλέπετε, τα ενώνουμε μεταξύ τους. Παίρνουμε και άλλα 2 και ενώνουμε πάλι μεταξύ τους. Παίρνουμε αυτό και βάζουμε πάνω στα άλλα, εντάξει. Και παίρνουμε τώρα και αυτό, τα υπόλοιπα 2 δηλαδή,
Αφού δημιουργήσαμε λοιπόν ένα σταυρό με το πλέξιμο του, εντάξει, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε αυτό εδώ το κομμάτι και το βάζουμε εδώ. Παίρνουμε το αμέσως, όχι το επόμενο, το μεθεπόμενο και το βάζουμε εδώ. Αφήνουμε αυτό που έχουμε πλέξει και παίρνουμε και βάζουμε αυτό εδώ. Εντάξει, αφήνουμε αυτό εδώ και πιάνουμε αυτό εδώ. Δηλαδή πηγαίνετε κορδόνι ανά κορδόνι. Εντάξει μέχρι εδώ. Θα πάρουμε τώρα λοιπόν αυτό εδώ το κορδόνι και θα το φέρουμε εδώ. Θα πάρουμε αυτό εδώ το κορδόνι και θα το φέρουμε εδώ. Αυτό εδώ το κορδόνι και θα το φέρουμε εδώ. Και αυτό εδώ το κορδόνι και θα το φέρουμε μεταξύ τους. Εντάξει. Παίρνουμε τα δύο κομμάτια εδώ και τα ενώνουμε. Όσο καλά μπορούμε. Θα τα βάλουμε και από κάτω μετά. Παίρνουμε και αυτά εδώ τα κομμάτια, τα ενώνουμε καλά. Παίρνουμε και αυτά εδώ τα κομμάτια, τα ενώνουμε καλά. Και παίρνουμε και αυτά εδώ τα κομμάτια και τα ενώνουμε καλά. Εντάξει. Θα πάρουμε λοιπόν τώρα αυτό το κομμάτι εδώ που μας έχει περισσέψει και θα το βάλουμε κάτω από το ζυμάρι. Αυτά εδώ το κομμάτια τα βάζουμε από την κάτω μεριά γιατί δεν θέλουμε την ώρα που θα ψήνονται να μας ξεχωρίσουν. Το παίρνετε και το βάζετε απλά από κάτω, τίποτα άλλο. Το ίδιο θα κάνουμε και από εδώ. Στη μέση θα βάλουμε το αυγό μας. Θα το ακουμπήσουμε σε τα ψήμελα δόκολα. Διορθώνουμε λιγάκι και αφήνουμε ένα τεταρτάκι να ξεκουραστεί και ανάβουμε το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσης. Λοιπόν, το ψωμάκι μας ξεκουράστηκε. Εάν θέλετε να το κρατήσετε μαλακό, έτσι θέλετε να το φτιάξετε νωρίτερα και θέλετε να το κρατήσετε μαλακό, θα το περάσετε με λίγο αυγό. Το βήμα αυτό είναι προαιρετικό, αν θέλετε το κάνετε, αν θέλετε δεν το κάνετε. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας να προθερμανθεί στους 180 με 200 βαθμούς όπως σας είπα και πριν και θα ψήσουμε περίπου για 40 με 45 λεπτά. Είναι βέβαια ανάλογα το φούρνο σας, έτσι, αν έχετε πολύ αδύναμο φούρνο μπορεί να το ψήσετε και λίγο παραπάνω, θα το δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Το ταψί θα το βάλετε χαμηλά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο. Να το φτιάξετε όλοι και όλες γιατί είναι φανταστικό, είναι ένας αφρός, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας. Καλή Ανάσταση.